Στην ανακοίνωση που εξέδωσε η Ένωση Σοφρονιστικών Υπαλλήλων Κέρκυρας αναφέρει: δεχτήκαμε να υποστούμε βάρβαρες περικοπές και μέτρα που υποτίθεται συμβάλλουν στην προσπάθεια ανασυγκρότησης και ανάκαμψης της χώρας και περιορίσαμε τις διαμαρτυρίες μας για τα αιτήματά μας στην κυριολεξία για το ΖΙΝ και όχι για το ΕΦΖΙΝ. Παρότι η εργασία μας δεν μπορεί να συγκριθεί με οποιαδήποτε άλλη εργασία. Με το σκεπτικό αυτό για την βελτίωση της λειτουργίας των φυλακών, μπήκαμε σε ένα διάλογο με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου μας, καθώς και ότι τουλάχιστον θα πληρωνόμασταν αυτά που η πολιτεία είχε αποφασίσει να μας δώσει. Δυστυχώς η κατανόησή μας λειτουργήσε μόνο για να κερδιθεί χρόνος και να μην τηρηθούν οι δεσμεύσεις και οι υποσχέσεις που μας δόθηκαν. Μας κοροϊδεύσαν με παλινοδίες για το ωράριο εργασίας μας, με την πληρωμή δεδουλευμένων ωρών, νυχτερινών και εξαιρέσιμων έτους 2012, αλλά και προηγούμενων ετών. Μας κοροϊδεύουν με το επίδομα επικίνδυνης και ανθυγιεινής εργασίας, εξαιρώντας με οικία τους διοικητικούς υπαλλήλους, 250 έως 300 συνολικά, που εργάζονται σε φυλακές και υποβαθμίζοντας τον ρόλο των διευθυντών και των προϊσταμένων. Το κατάστημα κράτησης Κέρκυρας συμπαραστέκεται στην ενέργεια αυτή της Ομοσπονδίας μας και συμμερίζεται την προσπάθειά τους, ώστε τις μέρες αυτές και να προβάλλουν τα προβλήματά μας, αλλά και να μην ταλαιπωρηθούν κι άλλο οι κρατούμενοι και οι συγγενείς αυτών με απεργιακές κινητοποιήσεις. Η Ομοσπονδία Σοφρονιστικών Υπαλλήλων από το Σαββάτο έχει προβεί σε αυτή την ενέργεια, την απεργία πείνας, δηλώνοντας ότι ως εδώ η κοροϊδία, ως εδώ εμπεγμός των σοφρονιστικών υπαλλήλων. Οι δεσμεύσεις που από τους ηθήνοντες του Υπουργείου θα πρέπει να γίνουν πράξη. Δυστυχώς όμως δεν γίνονται. Ποια είναι η στάση του Σωματείου Εργαζομένων στο σοφρονιστικό κατάστημα της Κέρκυρας? Εννοείται ότι συμπαραστεκόμαστε σε αυτή την ενέργεια της Ομοσπονδίας μας, αλλά όπως σας είχαμε δηλώσει και στο παρελθόν, δεν μπορούμε να προβούμε σε άλλες κινητοποιήσεις, ιδιαίτερα απεργιακές, για να μην επιβαρύνουμε και τους κρατούμενους, οι οποίοι δεν μας στέλνουν στο κάτω-κάτω κάτι. Φανταστείτε ότι αν κάνουμε απεργιακές κινητοποιήσεις, δεν θα γίνονται επισκεπτήρια τουλάχιστον κρατουμένων. Και αυτές τις άγιες μέρες εννοείται ότι θα έχουμε πολλά επισκεπτήρια. Αυτό αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο να ξαναγίνουν κινητοποιήσεις μετά τις ημέρες του Πάσχα? Βεβαίως, και όχι μόνο απεργιακές. Έχουμε να κάνουμε και έχουμε στο μυαλό μας πολλά πράγματα.